δεν μπορείς να αποφύγεις μία διαφωνία με ένα συναισθηματικά ανώριμο άτομο. Ούτε και μπορείς να ελέγξεις τις αντιδράσεις του. Και πιστεύω πραγματικά ότι είναι θαυμάσιο που προσπαθείς να κάνεις τα πάντα για να μην νιώθει ότι δέχεται επίθεση και να μην κλειστεί στον εαυτό του. Και είναι πραγματικά υπέροχο το ότι προσπαθείς να βρεις έναν τρόπο για να γίνει παραγωγικός διάλογος και να μην μετατραπεί σε καυγά. Αλλά σου έχω μία ερώτηση. Ενδιαφέρεται και αυτός για τα ίδια πράγματα? Προσπαθεί και αυτός να βρει τι τον πυροδοτεί, ποια είναι τα κουμπιά του για την ντροπή που μπορεί να νιώθει ή για τις άμυνές του, έτσι ώστε να σε κάνει να νιώσεις ασφάλεια, για να μπορείς που και που να εκφράζεις τις ανησυχίες σου και να νιώσεις ότι μετράς και ότι ακούγεσαι. Ενδιαφέρεται να αναλάβει ευθύνη για οποιαδήποτε κακό έχει κάνει άθελά του. Κάποιες φορές. Γιατί αν η απάντηση είναι όχι, τότε πρέπει να προσέξεις τις σκέψεις που μπορεί να κάνεις, ότι ευθύνεσαι για τις αντιδράσεις του. Και είμαι σίγουρη ότι αυτή δεν είναι η πρώτη φορά που έχεις ξεπουλήσει τον εαυτό σου για να κρατήσεις την ειρήνη και την ηρεμία. Και δεν είναι η πρώτη φορά που κατηγόρησες τον εαυτό σου ή άφησες να σε κατηγορήσουνε για τις δικές τους αντιδράσεις. Οι αντιδράσεις τους δεν είναι δική σου ευθύνη. Και πιστεύω πραγματικά στο σεβασμό και στην ευαλωτότητα και στην ευγένεια, αντί για την παθητική επιθετικότητα, την κριτική και το ρίξιμο της ευθύνης στους άλλους. Αλλά και πάλι μπορείς όλα αυτά να τα κάνεις και στο τέλος πάλι να επιλέξει να φερθεί με ανώριμο και καταστροφικό τρόπο. Και αυτό είναι δική του επιλογή.